Ο κύριος Γενικός Αρχίατρος μας βάζει στα στενά. Η ερώτηση είναι αν φοβάμαι προσωπικά το θάνατο. Η ερώτηση αυτή είναι αδιέξοδη κατά την έννοια ότι της λείπει η απόδειξη δηλαδή. Δηλαδή, σας λέω εγώ δεν φοβάμαι το θάνατο. Και πράγματι δεν φοβάμαι το θάνατο. Γιατί ας πούμε έχω φτάσει σε μια τέτοια κατανόηση με τη συνεχή διαλεκτική μου σχέση, με την αγωνία μου, με τον αγώνα, με το 3 ώρα κοιναζόμουν από νέο πάνω όταν με απασχολήσει το πρόβλημα. Ας πούμε ότι δεν φοβάμαι το θάνατο. Αυτό το πράγμα μπορεί να μας το πει και ένας οποιοσδήποτε άλλος, ο οποίος όχι μόνο φοβάται το θάνατο, αλλά είναι άστατης δειλίας δείγμα. Δεν λέει τίποτα να πει κανείς ότι φοβάμαι ή δεν φοβάμαι το θάνατο. Λείπει η απόδειξη. Έτσι κάπως θα μπορούσα να απαντήσω με την έννοια ότι μόνο έτσι πείθει αυτή η ερώτηση. Αυτή η ερώτηση βάζεται δηλαδή, βάζετε των δάκτυλων επί των τύπων των ύλων που λένε. Λοιπόν, και εξαρτάται πόσο αξιόπιστος, πόσο ειλικρινής, πόσο φερέγγιος είναι αυτός που το λέει. Λοιπόν, εάν σας πω ότι δεν φοβάμαι το θάνατο, κύριε Γενικέ Αρχίατρε, ενδεχομένως να θεωρηθεί αυτό το πράγμα εγωιστικό ή δεν πείθει σε κάθε περίπτωση. Αυτό το δείχνουμε με το βίο για την πολιτεία μας. Η απόδειξη λείπει. Ας περιμένουμε να φύγει η απόδειξη.